το παράπονο ότι εγώ αγωνιζόμουν μία εβδομάδα για να μην διώξω κανέναν και ξαφνικά αυτό είναι το παιχνίδι, έτσι είναι αυτά τα παιχνίδια γενικά. Μου παίρνετε ένα παίκτη, τον Πίτζι, και μου το πάτε στην απέναντι, στην άλλη ομάδα. Στα χέρια του έχει ένας Κύπριος, ο οποίος λέγεται, παρακαλώ να δούμε τα πλάνα, Λευτέρης Χατζηιωάννου, εισιτήρια για Φιλιππίνες, εισιτήρια για Νόματς. Και την Κυριακή πληροφορίες λένε θα βρίσκεται εκεί δίπλα στο Γρηγόρη, δίπλα στη φωτιά και στους ωκεανούς. Δεν μπορώ να φανταστώ σε ποια ομάδα αυτό το αγόρι που κάνει εδώ γυμναστική και γυμνάζει τους κοιλιακούς του και κάνει αυτή τη σκληρή προπόνηση στην Κύπρο, τα φιλιά μας στην όμορφη Κύπρο. Πάνω απ' όλα καλό παιδί φαίνεται. Σε ποια ομάδα θα πάει? Λογικά χωρίς να ξέρω λέω ωκεανούς εγώ. Στους ωκεανούς λες. Άρα δηλαδή φαντάζεστε ο Πίντζης να ξαναεπιστρέψει στη φωτιά? Αυτό θα ήταν τέλειο. Αυτό θα ήταν τέλειο. Και εδώ αυτό το αγόρι το γυμνασμένο να πάει στους ωκεανούς. Ναι, φαντάζεται έχει να γίνει. Και ο Πίντζης με όλα αυτά που έχει ακούσει τώρα να πάει πάλι πίσω. Παιδιά, αυτό θα είναι το καλύτερο. Μακάρι να γίνει. Ναι, γιατί θα το δω κανείς από κοντά. Εγώ έχω εντυπωσιαστεί πάντως. Δεν ξέρω, έχω χάσει λίγο το. Καλά, εσύ και με τον Βασιλάκο χθες σε είδαμε στο πάρτι του Αντένα. Εντάξει, μαζέψου. Είναι λογικό, γιατί ο Λευτέρης Χατζηιωάννου είναι personal trainer στην Κύπρο. Είναι πάρα πολύ γνωστό personal trainer. Είναι 35 ετών και είναι πολύ δημοφιλή στην Κύπρο και είναι έτοιμο να πάει στο Νόματς στις Φιλιππίνες. Και ήδη έχει αναβάσει και στο Instagram του ότι φεύγω για Νόματς, δηλαδή το επιβεβαιώνει και ο ίδιος. Μάλιστα. Καλό ταξίδι. Δεν ήταν πολύ ωραίο όπως το είπε. Καλό ταξίδι! Λοιπόν, πάμε να δούμε και τι θα γίνει σήμερα στο σημερινό επεισόδιο, που έχουμε τα δάκρυα της Μαντός, η οποία έχει στεναχωρηθεί πάρα πολύ από αυτό που έχει γίνει.